11 και 25 χθες τη νύχτα. Νωρίτερα, λίγο πριν από τις 9 το βράδυ, οι τρεις κακοποιοί που φόρουσαν κουκούλες και κρατούσαν πιστόλι και αυτόματο Καλάσνικοφ είχαν ληστέψει τον ιδιοκτήτη μιας ταβέρνας στη Μάνδρα Αττικής, του πήραν τα χρήματα και τα κλειδιά του τζιπ του με το οποίο και διέφυγαν. Είναι ένα μαύρο τζιπ μάρκα Subaru Forester και έχει δώσει η αστυνομία στη δημοσιότητα τη φωτογραφία του αλλά και τον αριθμό κυκλοφορίας προκειμένου οι πολίτες να βοηθήσουν στον εντοπισμό του. 2 ώρες αργότερα, ωστόσο, μετά τη ληστεία, δηλαδή γύρω στις 11 το βράδυ, οι αστυνομικοί εντόπισαν το τζιπ με τους δράστες να κινείται στην Εθνική Οδό Αθηνών Κορίνθου και άρχισαν να το καταδιώκουν. Τότε οι κακοποιοί κινήθηκαν προς τα Ίσθμια Κορινθίας, όπου πάνω σε μια γέφυρα, από το πίσω παράθυρο του τζιπ βγήκε ο ένας από τους κακοποιούς, κρατώντας στα χέρια του αυτόματο πολυβόλο Καλάσνικοφ και γάζωσε 4 περιπολικά, εκ των οποίων 2 ήταν της άμεσης δράσης και 2 της τοπικής αστυνομικής διεύθυνσης Κορινθίας, τα οποία τους ακολουθούσαν. Εκείνη τη στιγμή, λοιπόν, μία από τις σφαίρες εξωστραγγίστηκε στην άσφαλτο. Σφινώθηκε στον προφυλακτήρα διερχόμενου αυτοκινήτου, το οποίο είχε κατεύθυνση από την Επίδαυρο προς την Κόρινθο και οδηγούσε η 25χρονη ξενοδοχοϊπάλληλος. Διαπέρασε λοιπόν η βολίδα του Καλάσνικοφ στον προφυλακτήρα του αυτοκινήτου, διαπέρασε την πλάτη του πίσω καθίσματος, την πλάτη του καθίσματος του οδηγού και σφινώθηκε στην πλάτη της κοπέλας, τραυματίζοντας τη βαρύτατα. Η κοπέλα μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο της Κορίνθου και κατέληξε παρά τις προσπάθειες των γιατρών στις 3 τα ξημερώματα. Όταν έγινε αυτό το περιστατικό, το αιματηρό, επωφελήθηκαν από τη συμπλοκή οι δράστες και κατάφεραν να φύγουν με το τζιπ, ενώ οι αστυνομικοί τους ακολούθησαν να έχασαν τα ίχνη τους. Έτσι λοιπόν από τα ξημερώματα έχει στηθεί μια γιγαντιαία αστυνομική επιχείρηση, στην οποία συμμετέχουν αστυνομικοί των ΕΚΑΜ, αστυνομικοί της ΟΠΚΕ, όλες οι δυνάμεις από τις αστυνομικές διευθύνσεις της Πελοποννήσου, οι οποίες συντονίζονται από αέρος από ελικόπτερο της Ελλάδας και προσπαθούν να εντοπίσουν τους τρεις κακοποιούς. Ευχαριστήσουμε τον Αντώνη Μανιώτη και να περάσουμε στα επόμενα.